Ακούς μπρο. Είναι πεντετής. Τώρα σε και εσύ. Έρχεται. Τώρα που κατεβήκαμε κάτω λίγο δύσκολο. Γκάμου. Αντουτσίτ. 5-10. 30 σε και εσύ, μπρο. Ρε μάγκες, δώστε λίγο να ρίξουμε αυτό το κλειπ. Θες άκρη για πρέζα, τηλέφωνο στο 100. Κύριε διοικητά, έχουμε περιστατικό. Μας κλέβουν την πελατεία, φέρτε περιπολικό. Φέρτε και τους Δίας να φορτώσουν το κιλό. Η κοινωνία διάφορη, δεν μιλάει κανείς. Όσο οι μπάτσοι σκοτώνουν παιδάκια σε βρασμό ψυχής. Όταν κάποια κοπέλα τώρα την παίρνουν τα βατζής. Όταν κάποιος πεθαίνει στα πλαίσια της πολιτικής. Όσο μας γράφετε έτσι σας γράφουμε κι εμείς. Τι χάνει το σχέδιο της Ελλάδας από τη χάνει. Βγάζουμε όλοι μες στο καζάνι. Έλληνες, Ιράκινοι, Πακιστανοί, Τσιγκάνοι. Άλλο ένα mixtape από τον Καρέλια το Μιχάλη. Για να δεις την κοινωνία από το δικό μου μάτι. Όχι αυτά που σου δείχνει η Τατιάνα. Όχι σαν αυτά που λέει ο Μίνος και η κάθε πουτάνα. Κάζεψες πίσω απ' τη γυάλα κατίνα. Σε πιάσαν σαν ψάρι και σου έσκαψαν το μνήμα. Το δούνου του σου είχε στήσει καραντίνα. Χαμίσαν τα μυαλά σας σε επαρχία και Αθήνα. Απέχω και θα πρέπει ο καθένας να απέχει. Ο μεγάλος μου αδερφός όπου κι αν πάω θα με βλέπει. Το σχέδιο εσελόν θα με προσέχει. Γι' αυτό κάνω ό,τι θέλω. Ξέρω πως το σύστημα με προστατεύει. Λυπάμαι που ζω ανάμεσα σε τυφλούς. Λυπάμαι που ζω ανάμεσα σε κουφούς. Ανάμεσα σε μπουκούς. Είπα φτάνει. Μοίρασα παροπίδες στον πολίτη με δημόσια δαπάνη. Νόμιμη βία από την αστυνομία. Ξύλωσε παππούδες και κακόπια στοιχεία. Γράμματα φλερόμουτρα από την επαρχία. Έξω από τη βουλή και κυβερνητικά γραφεία. Πρεζέμπορες με δικαστές και επιχειρηματίες. Διαχειρίζονται κανάλια, ράδιο και εφημερίδες. Για να σπρώχνουνε το μήνα 10 βαν. Και εσύ από το σπίτι να χαζεύει ραπιστάρ. Θα ρίξω ένα πάνω. Έλα. Ρίξω ένα πάνω. Σε Ρίξω ένα ποιον? πέρμα. Το παιδί εδώ πέρα, ρίξω ένα πέρμα. Πόσο δρόμο πρέπει να ανοίξεις. Μη σε τρομάζουνε οι δημοσιογράφοι. Κινούνε τις μάζες απ' άκρη σ' άκρη.